Μαθήματα το Σάββατο θα είναι το τίμημα των καταλήψεων. Το Υπουργείο Παιδείας είναι αποφασισμένο να καλύψει τις χαμένες διδακτικές ώρες και να αναπληρώσει τα μαθήματα που δεν έγιναν ποτέ. Ωστόσο, η απόφαση αυτή προκάλεσε θύελλα αντιδράσεων τόσο στην εκπαιδευτική κοινότητα όσο και στους μαθητές. Ύστερα από παρέμβαση της ΑΕΛΜΕ Αχαΐας και της ΟΛΜΕ στη διοίκηση, πάγωσαν την όλη διαδικασία, διότι τους θέσαμε όλους τους απαραίτητες εγκυκλίους και νόμους, οι οποίοι λένε ότι δεν τηρήθηκαν οι προϋποθέσεις για να συμβεί αυτό. Και οι προϋποθέσεις είναι ότι πρέπει να υπάρχουν εγγεγραμμένες πιστώσεις σχετικές στους αντίστοιχους κωδικούς, πράγμα το οποίο δεν ισχύει. Οι καθηγητές μπορεί να ανέστειλαν την προγραμματισμένη παράσταση διαμαρτυρίας στο σχολικό συγκρότημα στην πλατεία Πυροσβεστίου, ωστόσο άγνωστο παραμένει εάν το επόμενο Σάββατο και όσα ακολουθήσουν θα γίνει μάθημα. Η ιστορία δεν έχει λήξει, απλά η κινητοποίηση που είχαμε αναγγείλει για αύριο το πρωί στο 11ο Λύκειο, γιατί από εκεί θα ξεκίναγε η λειτουργία, ήταν το πρώτο σχολείο που θα λειτουργούσε Σάββατο, δεν θα γίνει, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν θα έχουμε κινητοποιήσεις το επόμενο ή τα επόμενα Σάββατα. Διότι εμείς σαν εκπαιδευτικοί θεωρούμε απαράδεκτο και αντιπαιδαγωγικό να λειτουργούν τα σχολεία το Σάββατο, διότι οι μαθητές μας δικαιούνται στην ξεκούρασή τους και πόσο μάλλον όταν όλη αυτή η διαδικασία αποτελεί και απλήρωτη αμοιβή για τους εκπαιδευτικούς. Ο αγώνας μας σαν ΑΕΛΜΕ Αχαΐας, ο αγώνας μας σαν απλούς εκπαιδευτικούς είναι ένας αγώνας για ένα καλύτερο σχολείο, ένα σχολείο που αξίζει στα παιδιά μας. Οι καθηγητές πάντως είναι αποφασισμένοι να μην επιτρέψουν με κανένα τρόπο να γίνουν μαθήματα και το Σάββατο, ενώ θα προχωρήσουν σε δυναμικές κινητοποιήσεις.